υπηρέτης δύο αφεντάδων. Έγινα. Η ανάγκη με σπρούσε. Έβλεψα χωρίς να το καλοσκεφτώ. Πίστευα πως θα τα καταφέρω. Και τα κατάφερα. Η αλήθεια είναι ότι θα τα κατάφερνα ακόμα καλύτερα αν δεν χτυπούσε την πόρτα μου ο έρωτας. Τώρα όμως τελειώσαν όλα αυτά. Λέω από εδώ και μπρος ένα ζήσω ευτυχισμένος. Η Σμεραντίνα μου και εγώ. Ο υπηρέτης δύο αφεντάδων.